Σας καλωσορίζουμε στο Arsenal Fan Edition, το τρίτο επεισόδιο που κάνουμε, που φέρνουμε εκπρόσωπον κάποιας ομάδας στην εκπομπή μας. Σήμερα έχουμε την τιμή να έχουμε μαζί μας τον κύριο Τζόζεφ Πέτρου και τον κύριο Σωτήρη. Ο κύριος Τζόζεφ είναι ο πρόεδρος του Supported Clubs Arsenal στην Κύπρο. Γεια σας. Γεια σας. Καλώς σας βρήκαμε. Καλώς σας βρήκαμε. Good morning. Να έχουμε πολλά να πούμε, είμαστε και εμείς χαρούμενοι που σας έχουμε σήμερα κοντά μας και έχουμε πάρα πολλά να πούμε στη συνέχεια. Καταρχάς πέτε μας λίγα λόγια για σας, που τα πότε υποστηρίζετε την Arsenal. Εγώ είμαι με την Arsenal, είμαι γκούνερ αν θέλετε, που το 1970 ανάγιωμα Αγγλίας έτυχε να αναγιωθώ στην περιοχή του βόρειου Λονδίνου, κοντά στο White Hart Lane, και επειδή ήταν πολλά noisy, αποφάσισα να στηρίξω την ομάδα την λίγο πιο μακριά από το σπίτι μου, αλλά πάλι βόρειο Λονδίνου. Για καλό να γίνει τούτο. Για καλό να γίνει τούτο. Και δεν κοίταξα πίσω. Δεν μετάνιωσα την επιλογή μου. Είχε και λόγο να κοιτάξετε. Δυστυχώς, ευτυχώς δεν είχε λόγο. Τότε το 70 που λέτε, ποια μου ήταν έτσι πιο top που τις δύο, τότε να μάρσε. Ήταν κοντά. Το 71 τελειώσαν δεύτερη. Η Tottenham. Ήταν κοντά. Είχαν και πια έναν προάθλημα νομίζω 10 χρόνια πριν. Είχαν ομάδα δυνατή. Μιλούμε για Chivers, Gruzin, England. Είχαν και τον Jennings τότε. Είχαν και τον Jennings. Pat Jennings που ύστερα μετά ήρθε κοντά μας. Εμείς είχαμε τον Bob Wilson το... Δεν τον ξέρουμε. Αν ήταν καλό να μας πείτε. Μιλούμε εντάξει, διαφορετικό ποδόσφαιρο. Ήταν τον καιρό που αδικιούταν ο αμυντικός να πασάρει πίσω στο πορτάρι. Άλλα πράγματα, άλλες περιπτώσεις. Είναι ένα από τα καλύτερα πράγματα που αντικαταστάς το ποδόσφαιρο, εντάξει, ευτυχώς το συγκεκριμένο. Δεν ξέρω αν σας άρεσε και να σας το πράγμα, αλλά θεωρώ... Της Liverpool άρεσε και της. Αυτό είναι λέασε για πολλά χρόνια που τον καιρό που σταματήσαν να πασάρουν τη μάπαν πίσω στον πορτάρι. Δεν έξα πια πρωτάθλημα τότε. Η Liverpool δεν πιάνε πρωτάθλημα. Πρέπει να το συνηθίζουν, επειδή πάντα ήταν ένα που τα... Το ξέρα τούτο. Το ξέρα τούτο, ήταν καλό να το πω. Ναι, ήταν δυνατόν κομμάτι τους. Ήταν αμυντική. Εσείς κύριε Σωτήρη. Απολογούμε που να σας απαντώ παραπάνω στα αγγλικά, γιατί τα ελληνικά μου δεν είναι... I'm an Arsenal fan for 50 years. Grew up in England. Season ticket holder at Highbury. Very lucky to be able to see the peak Wenger years. And I had the pleasure of writing for Arsenal magazines, The Gooner, 1-0 down, 2-1 up, various other publications, and yeah, you live and breathe Arsenal. That's my way. Να σας αγαπάς την πιάνει και ανητροπία. Είναι τρόπος ζωής για μένα, δεν ξέρω για σας, φαντάζομαι και για σας. Να θυμάστε το πράγμα να σας πω. Η έκανα αλλάσεις, την Arsenal δεν την αλλάσεις. Σας το λέω να το ξέρετε εδώ. Και η γυναίκα μου το έξερε πριν να την πάρω. Άρα μην με ενοχλείς. Και γι' αυτό πας στο ψυγείο, έχει το timetable της Arsenal και πριν οργανώσει οτιδήποτε, πότε πες η Arsenal. Η πρώτη κουβέντα. Τον κάνω εδώ και εγώ και σκεφτείτε με πιο έτσι. It's very good marital advice. Make sure she understands. And if you've not seen Fever Pitch, watch it. Μπορείτε να μας πείτε έτσι λίγα λόγια για το κλαμπ εδώ στην Κύπρο, γιατί έχει πολλούς που θα ήθελαν να ξέρουν κάτι παραπάνω. Τον καιρό του Wenger, everyone was getting excited. Ο κόσμος ούλος ενθουσιάστηκε. Στην Κύπρο ήταν τότε, ξεκινήσαν και τα satellite στις πυραρίες, να πηγαίνουν να βλέπουν τις μάπες. Η Arsenal το 2000 είχε... που το 98 ξεκίνησε και φαίνεται ήταν ανελκά, ξεκίνησε ανελκά, ύστερα Bergkamp, ύστερα ο Ανρί, Βιέρα, Πυρές,
Bloomberg, ομάδα δυνατή. Ο κόσμος, ναι, Campbell, ο κόσμος έθελε και ενθουσιάζεται για την Arsenal. Και οι τρεις μες στην Κύπρο ξεκινήσαν και γράφανε στην Arsenal για να κάνουν supporters club στην Κύπρο. Έναν παιδί που την Λάρνακα, να μην το ξεχάσουμε, ο Βάσος, ο Χριστοφόρου, έγραφε journalist στην Αγγλία για το βήμα, νομίζω, οπότε είναι το παριακές της Αγγλίας. Sports writer, ήταν Arsenal fan και έπιασε το approval εκείνος που την Arsenal. Την ίδια ώρα που έγραψα και εγώ. Αλλά εμένα με κάμασαν direct στο Βάσο για να συντονιστούμε και οι δύο. Είχε και έναν άλλον κύριο, ένας Πέτρος Πέτρου, που είχε αρκετά λεφτά από την Αγγλία και εκείνος μέσα είχε κάποια contacts στην Arsenal και δημιουργήθηκε κάναμε το first event το 2002. Ήταν τον καιρό που γνώρισα και το Σωτήρι για πρώτη φορά. Και στο Four Seasons ξενοδοχείο κάναμε την πρώτη εκδήλωση μας το 2 του Δεκέμβρη το 2002 και φέραμε τα κύπελλα από την Αγγλία. Μεγάλων κατόρθωμα να καταφέρουμε να κάνουμε έτσι πράγμα. Jill Smith ήταν the Supporters Club Coordinator. Ήταν ο Καζίδης τότε. Ο Καζίδης ήταν ύστερα. Ο Ιβαν Καζίδης. No, it was much later, after Dean left. Dean was at the time and then after Dean ήταν ο Καζίδης. Και δημιουργήθηκαμε και αυτόν το κλαμπ επειδή η Κύπρος εντέθηκια που έχουμε τη Λάρνακα, τη Λεμεσόν, τη Λευκοσία, την Πάφο και ακόμα και Ρήνιαν, επειδή δεν ξεχνούμε, έχει και τους Κοκύπριους που είναι Arsenal fans και τους κρατιούμε και αυτούς. Δεν έχουμε θέμα εμείς Arsenal. Κύπρος μια είναι και δεχόμαστε όλους τους Κύπριους. Η Arsenal είναι το Κύπριο. Περιμένουμε to catch up. Ναι, εμείς ελύσαμε το Κυπριακό, εμείς είμαστε εντάξει. Αν είναι εύκολο, φέρτε λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο. Δημιουργήσαμε σε κάθε πόλη επιτροπή που επιένασαν στις πυραρίες of their choice, επιλογή δική τους. Των καιρών αυτών ξεκίνησαν στη Λευκοσία, επιέναν στην πυραρία του Τούμαροκ, αυτοί που αθυμούνται, η Brickyard μετά. Στη Λεμεσόν νομίζω ήταν το Woodmans, στην Πάφον δεν είμαι σίγουρος ακριβώς. Λάρνακα, ο Βάσος έκαμε δικό του supporters club τότε και ήταν εκεί και έκαναν τα δικά τους τα events. Όμως χρειαζόμαστε έναν κεντρικό. Και μετά που μέσα στο 2003 ψηφίστηκα εγώ, μετά από γενική συνέλευση, ψηφίστηκα εγώ σαν πρόεδρος και εγώ ήμουν υπεύθυνος για όλα αυτά τα θέματα με τα εισιτήρια, τα event organizing και σαν επικοινωνία με την Arsenal. Ναι. Να αναφέρουμε, συγγνώμη που σας διακόπτω, δεν υπάρχει κάποιο συγκεκριμένος χώρος κτίριων όπου στεγάζεστε, ας πούμε, στη Λάρνακα. Όχι, αλλά μπορούμε μέσω του website μπορούμε να σας στείλουμε ποιοι είναι υπεύθυνοι για την υπαρχία σας, είτε Πάφος, Λεμεσό, Λάρνακα κλπ. Και να αποτεθείτε σε αυτούς και όταν βρεθούνται μπορούν να παραβρεθούν. Okay. Εμείς έχουμε τούτη τη στιγμή γύρω στα 500 μέλη γραμμένα. Δεν χρεώνουμε οτιδήποτε subscription τούτη τη στιγμή. Τα τελευταία 10 χρόνια στις αρχές πιάνναμε. Ύστερα δεν το έβλεπα fair να μαζεύω λεφτά για subscription
επειδή τα benefits που διούμε ήταν για εισιτήρια, να μαζεύονται μαζί στις πυραρίες, στην κάθε πόλη κλπ. Τώρα μπορούν να τα κάνουν. Εμείς τι κάνουμε? Όταν ζητούν και μπορούν να ζητήσουν μέσω μου εμένα εισιτήρια για να πάσει σε παιχνίδι, που είναι limited και πολλές φορές μέχρι στιγμή first come first serve, αλλά μπορεί να χρειαστεί να κάνουμε και εμείς κάποιον ballot. Ναι. Και εκείνοι που έχουν το benefit, υπάρχει και ένα μικρό surcharge αφού δεν πληρώνεις το subscription, ένα μικρό surcharge επειδή έχεις το benefit για το εισιτήριο. Και αυτά τα λεφτά χρειάζονται κάποτε σαν φέτος εδώ κάνουμε 2 free εισιτήρια σε competition μέσω του website και μαζί σας είμαι διαθέσιμος να σας προσφέρω και 2 εισιτήρια. Τούτο μου ήταν να πω εγώ γενικότερα ότι σαν άλλο παδός στην Κύπρο δυσκολεύουμε να βρω εισιτήριο, καλός ή κακός. Αν είναι εύκολο να αναφέρετε στον κόσμο κατά πόσο είναι εύκολο να έρθει σε επικοινωνία μαζί σας, αν προσφέρετε με ευκολία εισιτήρια, με δυσκολία, τι χρειάζεται να κάνει ο κόσμος για να ξέρει και ο ίδιος σε περίπτωση που θέλει να σας προσεγγίσει. Το μεγάλο πρόβλημα με τα εισιτήρια είναι τώρα έχει μεγάλη ζήτηση. Ναι. Και το ωραίο που μου αρέσει, που προσφέρω εγώ, εμείς σαν κλαμπ στην Κύπρο, εδώ κάνουμε opportunity σε άτομα που μόνο στα όνειρά τους μπορούσαν να πάσουν στο γήπεδο. Okay. Σαν τα Χριστούγεννα, μια γυναίκα έχει 3 viewers και το άντρα της, για να ποτέ τους δεν πήγαν σε μάτς. Ναι. Και καταφέραμε για να πάσουν να δουν την Ipswich, να πάσουν 4 άτομα και είμαι ο Θεός τους. Δηλαδή, I'm so happy. Δηλαδή, είναι ωραίο και το feeling. Το feeling ναι. και να δώσεις την ευκαιρία. Κάποιος που τα τρέχει τούτα τα πράγματα, για την οικογένεια είναι εύκολο. Έχω πολλούς και γιατρούς που με πιάνουν να πάρουν τα μωρά τους, τη γυναίκα τους που δεν ξαναπίαν. Προσπαθώ να τους βοηθήσω και τούτους. Αλλά υπάρχουν και οι die hard fans, σαν το Σωτήρι, έχει άλλο 10 που να επιδιώξουν whatever ticket you have, I'm going. Whatever, if it's available, I'm there. Με κόφτει 1.000 ευρώ εισιτήριο. Όσα συνάνε. Ό,τι για μπούμε στο αεροπλάνο να πάω. Τι θα κάνουμε, τι κάνουμε τώρα? Στέλνουμε μου ένα email. Το email μου μπορώ να δεν ξέρω αν θέλετε να το γράψετε. Να μας το δώσετε και να το βάλουμε από κάτω. Να το βάλετε από κάτω. Να μου στείλουν ένα email to request. Ζητώ τα στοιχεία τους για να μπουν πας στο membership program που το βλέπει η Arsenal και το ελέγχει η Arsenal. Okay. Επειδή ένα πράγμα πολύ σημαντικό, τα άτομα που πουλούμε εισιτήρια εμείς, που δυο, είναι under τη ευθύνη μου. Εάν συμβεί οτιδήποτε, τότε σε πάνω μου να έρθουν. Ναι, λογικό. Και λέω, ποιος είναι τούτος που έπιανε εισιτήριο? Ξέρεις, επειδή έχουν τούτον το strict control. Ξέρουν πως έχουμε τα ονόματα τους, τις διευθύνσεις τους, τα τηλεφώνα τους, και αν γίνει οτιδήποτε, να ξέρουμε. Ναι. Και δεν πρέπει ούτε καν, επειδή έτυχε μια φορά με το Σωτήρι, είπε μου έναν παιδί, εδώ και ένα λούτο εισιτήριο. Και είχε φασαρία. Πότσα κάνει, ναι. Είχε φασαρία και είναι πρόβλημα το πράγμα. Άρα, εμείς διούμε τα εισιτήρια to members με εμπιστοσύνη. Δηλαδή, να πάσουν να αντιπροσωπεύουν το κλαμπ συσταρισμένα, ωραία, σωστά fans, να δουν το παιχνίδι. Και να χρειαστεί 2 εβδομάδες, 1 μήνα, 2 μήνες πριν το παιχνίδι το συγκεκριμένο που θέλουν. 12 εβδομάδες minimum. Πρέπει να μου κάνουν request. Με το request γίνεται η πληρωμή. Η πληρωμή μπαίνει μέσα στο account που έχουμε ειδικών του Arsenal Supporters Club,
που διώ εγώ το account number, είναι Arsenal Supporters Club Bank of Cyprus. Okay. Και την περίπτωση που δεν κάνουμε το request, τα λεφτά επιστρέφονται. Εντάξει. Φέτος δεν επίστρεψα ούτε μια φορά λεφτά, επειδή και εγώ την ώρα που μου κάνουν το request να τους πω ναι ή όχι αν το δέχομαι. Αν ήδη έχω... ναι, αν έχω ήδη 6 requests και στείλες μου άλλο 2, να του πω δεν έχω. Ναι. Γιατί ξέρω θα πιάσω. Γιατί να του πω, είπες μου τώρα για τη West Ham. Τώρα να πάω να τσεκάρω. Αν έχω West Ham 4 άτομα ήδη, να σου πω ξεάστο. Αν έχω 2, να σου πω I have a chance. Μακάρι. One thing I want to add here, and I think it's long overdue to be said. Sorry again, it's in English, but the reason why so many people from Cyprus get the chance to see Arsenal at the Emirates Stadium is down to Joseph and the excellent relationship he's built up with Arsenal, the trust they have in him, the way he administers the tickets. And the respect, φαντάζομαι. And because of that relationship and because of the value that they hold him in, he has managed to send so many people tickets. And you ask any of them, it's an unforgettable experience. So it's a great chance for everyone to acknowledge the role, because you know it's not always the easiest role to do. You don't always get the appreciation. Thank you for that. And it deserves it because it's not easy. But I think it should be said that the reason why so many people get the chance to see Arsenal when others don't is due to this man here. Ναι, thank you. Καλά μέσα στον κατάλληλο άνθρωπο, θέλετε να πάτε να δείτε την Arsenal. Εγώ χαίρομαι και θέλω να βοηθώ τον κόσμο να δει την ομάδα. Και εγώ είμαι proud, περήφανος, είμαστε το μόνο club που κάνει το service. Η Tottenham με κάμα supporters club ούτε καν τους ζητούσαν εισιτήρια. Δεν τους ζητούσαν ποτέ εισιτήρια. Με τη United υπάρχει κάπου στο corner pub κάποιος ήταν, δεν ξέρω κάποιοι, με δυσκολία να πιάνουν εισιτήρια. Πιάνουν νομίζω, επειδή φέραμε τους και τούτους πιάνουν. Έχουν καλό. Ήταν του corner pub, ο Τίνος, ποιος είναι? Ο άντρος να μας πει. Ήταν δυο και μίξαν, οπότε ναι. Με το ίδιο σύστημα που κάνουμε εμείς? Ναι, πάνω κάτω ναι. Εμείς είμαστε περήφανοι για το σύστημα που έχουμε, είμαστε happy. Το μόνο που ζητούμε από τους φιλάθλους είναι αυτό το behavior να είναι το σωστό behavior που πάσει, επειδή they represent us. Σε κάποιους έχουμε και κάποιες σημαίες και παίρνουν τη σημαία και βγάλουν και φωτογραφίες. Ζητούμε μόνο να μας στέλνουν και καμιά φωτογραφία με τους ίδιους πάνω. Ναι, τότε είπα τους άλλους, στέλνουν μου φωτογραφίες, στέλνουν μου όλο το παιχνίδι. Λέω, είναι εσάς που θέλω, και θέλω το παιχνίδι. Εγώ θέλω να δείξω πως πάνε οι φανς. Και έχει και από το food bank που ζητώ να παίρνετε ένα πακέτο πάστα, ένα τσενεκούιν ντομάτες ή οτιδήποτε για τους φτωχούς που μαζεύετε και μέσα στο γήπεδο. Υπάρχει food bank. There's a charity store there at the stadium, and it's just a nice thing to do, just to give back. Ωραία. Νομίζω καλύψαμε το θέμα των εισιτηριών. Εμένα μια πορεία για τα εισιτήρια τελευταία, δηλαδή όσο πιο γλύωρα σας πει ο άλλος, εννοείται μετά τις 12 εβδομάδες, πριν τις 12 εβδομάδες, τόσο πιο πιθανό να τον έχετε πρώτο στη λίστα, ας πούμε, δηλαδή σας πει που τον Ιούνιο μόλις βγουν τα fixtures. Δούλεψε ως τώρα το πράγμα. Ναι. Εάν όμως να μαθευτεί το πράγμα, μπορεί να έχω 10 την ίδια ώρα. Ναι, άρα μπορεί να δημιουργήσουμε, να χρειαστεί να πάμε εμείς σε ballot. Μπορεί. Σίγουρα δεν μπορώ να δεχτώ κάποιος στις αρχές του σεζόν να μου πει κλείσε μου για κάθε match, κάθε home match. Σίγουρα, να πρέπει να κάνω ένα limit και να υπάρχει και ένα waiting list στην περίπτωση που δεν υπάρχει. Και τούτο το πράγμα έχω ένα chart εγώ στη δουλειά και σημειώνω τα και σβήνω και κάνω και στην περίπτωση που κάποιος είναι να κανσελάρει, σε ποιον είναι να πάω και να... Θέλει δουλειά, θέλει οργάνωση. Αλλά δόξα ο Θεός
we've been lucky with the tickets. Ωραία. And there are actually πολλούς fans out there that don't care how much they pay. Απλώς θέλουν την εμπειρία να πας στο γήπεδο. Για τα away tickets. Away tickets, Champions League. Μόνο. Ναι, and Εντάξει, maybe cup δύσκολο. games. Premier League, no. Ναι, Είναι λογικό. οι season tickets που έχουν το Ναι, προτεραιότητα. Λογικό. και υπάρχει ένα παλιό exchange σύστημα που δεν είμαι σίγουρος, αλλά εμείς δεν έχουμε για εκείνον. Για την Inter επίαν 4 άτομα. Να είδα και εγώ αρκετούς που πήγαμε Ίντερ. Μπορούσαν να πιάσουν και άλλα εισιτήρια για την Inter. Μπορούσαν να πάνε και 10 άτομα Ναι, στην ναι. Inter. Εγώ φίλο μου πήγαινε αλλά κάτσε στην Ίντερ. Κάτσε στην Την Inter. Arsenal που θέλει να δει, αλλά επειδή είναι... Εντάξει, αν έρχεται... Δεν Αλλά ήξερε, εκείνο ναι, έστελα... πήγε στην- Εγώ έστειλα τον manager of Emirates, τα κάτω. Ποτούς τους Εμιράτους, ήταν που τους λαλείς. Α, Με τα έστια του, επίαν 3 άτομα, συν έναν άλλον παιδί. Και έστελνε μου μήνυμα, thank you for the experience, thank you for the dream that came true. Ξέρεις, people get so excited. Σίγουρα. Εμείς Και εγώ τότε, ανυπομονώ. που Μια μεγαλώναμε, φορά. πιέναμε κάθε εβδομάδα των καιρών των παλιών. Σε Highbury, μια λίρα πιέναμε, θέλησαμε τη μάπα. Ως κανένας δεν πιένε, είχε φασαρίες. Ήταν, ξέρεις, it wasn't so attractive, δεν ήταν τόσο... Ήταν hooligans, και στέκουμαστε, δεν είχε Ναι, καθίσματα. ναι. μμμ. Πριν τη Θάρτσερ. Ε? Πριν τον καιρό της... Thatcher. Σαν νούμερα μου λέει. Thatcher. Μπράβο, τσίνη. Ναι. Πριν το... Ναι, αλλά And μετά από το μετά από το Hillsborough. Hillsborough και Heysel που αλλάξαν Ναι, τα ναι, αλλάξασαι. Αλλά in the 70s, £1 επίνες, you went to Highbury, less than £1. And not many people would go, επειδή ξέρεις, ήταν ο workers, ήταν για τους εργάτες, δεν ήταν deemed. Άλλαξε πολλά το ποτός. Ναι, άλλαξε πολλά. Το Premier League έβαλε έναν packaging πας στο παιχνίδι που δεν υπήρχε. Κάμεν το πιο αμερικάνικο Ναι. το product. Και που τότε άλλαξε πολλά, γίνηκε πιο ενδιαφέρον για τον υπόλοιπο κόσμο. Εντάξει, πλέον και η Premier League πουλά απίστευτα ανά το παγκόσμιο. Ενώ Ναι. 90's νομίζω ήταν το ιταλικό στα high του, η Premier League μπορεί να μην ήταν καν τόσο, ήταν η άνοδος της τότε. Σιγά σιγά άρχισε να ανεβαίνει η Premier League. Επηρεάστηκε Καιρό Premier League. Ξέρετε, Μπορεί να είναι ο Premier League, Dean νομίζω, που ναι. πίσω από όλα τούτα. Ο Dean, ο David Dean. Ο David Dean είναι που πίσω από τούτα όλα. He is the steerer. Ο David Dean ήταν ο executive director της Arsenal. okay. Εκείνος ήταν the steerer. He was in control of the steering wheel που έκαμε του την. And his dream ήταν το πάθος το δικό του που το έκαμε. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε τούτο. Όχι, όχι. Όχι. Μάλιστα. And in reality, English football was highly affected by the ban in Europe. Ναι. That's when Italy took over because the ban left Μετά από το Heysel. Ναι. in the late 80s. 85 to 92. Yeah, English football got left behind, and it took a long time to come back. But yeah, they did. Λοιπόν, τι λέει. Εμπιστοσύνη στο Arteta. Εγώ είμαι Arteta fan. Είμαστε και οι δύο Arteta fans που ήταν και παίχτης. Ακόμα τον καιρό που έπαιζε για την Everton, συζητούσαμε μαζί για να έρθει ο Arteta στην Arsenal. Επειδή έχει το τουπέ, το captain, το... Του leader, ναι, Έχει το. έχει του. Έχει τη σοβαρότητα του Ήταν και παιχνιδιού. αρχηγός της Arsenal. Ήταν, ναι, captain, ήταν, ναι. ήταν. Number 8. What I'd say, and we'll have a Manchester United fan here, you can spend money, you can change managers, you can do everything that the media says you should do, and it still doesn't deliver success. Now, what Arteta has done on less money is take Arsenal back to somewhere close to where they were 20 years ago, where they're genuinely contenders for the title. Ναι. And this is why anyone now who is saying Arteta out perhaps is not really looking at things in a realistic way.
we're up against a team in Manchester City, which is probably one of the best ever in the Premier League's history. We are in a period of time over the last 25 years where the spending on players, agents, salaries has gone out of control. And these are all hugely difficult aspects of the game to manage in order to achieve success. Now, every fan wants their club to lift a trophy at the end of the season, but realistically, there are only 4. So someone's going to be disappointed. But if you can step back from the trophy lifting aspect, which is only for the very few, and look at where Arsenal were before Arteta took hold and where they are now, the one question I'd ask every single person who isn't supporting Arteta right now is, name me one football club, not just in the Premier League, but in Europe, who would want to face Arsenal today and fancy beating them. Και να κάνω και εγώ έναν άλλο point για αυτούς που είναι εναντίον του Αρτέτσα. Ποια ομάδα παγκόσμια είμαι στο Premier League ή οπουδήποτε δεν θέλει τον Αρτέτσα manager? Πέτε μου ποιος δεν θα το ζητήσει. Έφυγε από την Arsenal. Πιστεύετε δεν θα βρει δουλειά ο Αρτέτα? Να βρει εύκολα δουλειά. Έχει ομάδα που... Εγώ λαλώ σου και United fans, αν ήταν στην περίπτωση του Ten Hag ή οτιδήποτε, θα πει Παναγία μου Αρτέτα. Αν έφευκεν τώρα, σίγουρα ο Αρτέτα να ήταν από τα πρώτα ονόματα, εξαρτάται από τις συνθήκες που να φύγει ο προπονητής. Δηλαδή, όπως έφυγε ο Ten Hag, ας πούμε, από εμάς, θα τον έζητα, θεωρώ, μια top ομάδα. Είναι top προπονητής όμως. Ναι, αλλά πριν μου ήταν Άγιαξ. με τον Αρτέτα. Ναι, αλλά πριν μου ήταν Άγιαξ να τον ζητούσα. Δεν τον πουλάλω. Που έφυγε τον Άγιαξ και ήταν, ας πούμε, ένας από τους top στην Ευρώπη, θα τον ζητούσαν μεγάλες ομάδες. Εξαρτάται πώς είναι να φύγει ο προπονητής. Ο Άντζι που τη Celtic. Έφυγε ο Άντζι που τη Celtic και πόσα πρωταθλήματα κέρδισε? 3 στη Celtic, πόσα ήταν? 2-3. Και ζητούν τον ούλι τον Άντζι. Έκαμε κάτι στη Tottenham. Κοινό που έκαμε ο Αρτέτσα, επειδή εγώ είμαι διευθυντής, είμαι manager, έχω μεγάλο project, πολύ προσωπικό. Managing football team είναι το ίδιο πράγμα. Και το νούμερο 1 που είναι ο Αρτέτσα για μένα είναι η πειθαρχία. Και όχι μόνο εκείνον. Δεν ήρθε μέσα και είπε, κοίταξε μόνο την ομάδα και τους παίχτες. Κοίταξε την κουλτούρα της ομάδας. Εδώ και σημασία. Θέλουμε τραγούδι, θέλουμε anthem, έλα μέσα. Let's get πια στους fans μαζί μπάλε. Ξεκίνα που είχαμε. Ένος τους, ναι. Ένος τους. Συσπήρωσε βάσει όλων των οργανισμών. Έκαμε τα ούλα. Δεν εξαπολύτω. Γι' αυτό είναι πολλά. Εν τούτο που χρειάζεται και η Manchester. Η Manchester United θέλει ριζική. Δεν είναι η ομάδα μόνο. Δεν είναι οι παίχτες μόνο. Ναι, ούτε ο προπονητής μόνο. Ο προπονητής για μένα είναι ο τελευταίος. Πολλά καλά το λαλείτε. Ναι, πρέπει να έχεις μια συνεννόηση με τους πιο πάνω. Ναι. Είναι η κουλτούρα. Και όπως εγώ είμαι στο Water Park, που δημιουργήσα μια κουλτούρα, μια κατάσταση, μια πειθαρχία, το ίδιο πράγμα είναι και στις ομάδες. Και νομίζω παίζει ρόλο και οι καλές σχέσεις που έχουμε τους Κρόνκε. Και το γιο και το μεγάλο. Μα είναι ούλα. Ούλα μαζί. Η δουλειά του δεν είναι απλώς πώς να κλωτσίσει τη μάπα. Είναι τι σχέσεις έχει, επειδή πρέπει να σκεφτεί. Θέλει, I'll just finish. Θέλει να κρατεί καλές σχέσεις με τον Κρόνκε και σκέφτεται πώς να το κάνω τούτο. Ναι. And with respect to the Cronkies as well, the Cronkies are not just Arsenal. The Cronkies have several sports franchises. Yes. Okay? They would not support Arteta if they didn't believe he was going to deliver the success on the pitch and commercially that they desire. They look at Unai Emery. He's doing great at Aston Villa, but they couldn't see him delivering what they want for Arsenal. So they got rid of him. And they're probably right to have done so. Well, at the time, yes. It's not that he was a bad coach, but he just wasn't delivering to the standards that the Cronkies wanted at Arsenal. And Arteta was given the chance. He's shown them a plan. And to date, he is delivering on that plan.
But everyone's realistic enough to say you can't go from being 8th and 10th in the table to 1st Όχι. in a short space of time. You can't buy that success anymore. Even Manchester City, who set the new standards, it took them several years and a lot of spending to get to where they are and to sustain it. So this is the thing. You need to see the big picture, and any big club. And I look at Manchester United. I remember Manchester United under Ferguson, and every team was looking at them as the standard, what they were doing, how they were doing things, and trying to emulate them and trying to beat them. And it was very, very difficult. I mean, Wenger and Fergie, they entertained the world with that battle for many, many years. But once the right guy is no longer in position after Ferguson left, you've seen what's happened to Manchester United. Ναι. It can happen to anybody. And I'm not suggesting for 1 minute this is going to happen at Manchester City, but the potential's there for Manchester City as well to go through a difficult period once Pep Guardiola decides to leave. Ναι. So the people, and this is one of the things that the fans, they get focused on one area of success, and you start calling for Arteta. I think that's a very small number of people personally. I think it's been made more of than it really is. But what is it that you're actually asking for here? This is the question people need to ask. What is it that you're actually asking for here? Ούτε οι ίδιοι δεν ξέρουν. Yeah. Γιατί έχει 20 χρόνια. Ναι, οι φίλαθλοι. Γιατί έχει καλώς κακώς έχει 20 χρόνια. Θέλεις εκείνο το πρωτάθλημα να το ξανασηκώσεις, να το νιώσεις. Μιλούμε για ένα νέο fanbase εν τω μεταξύ, 20 χρονών, το οποίο δεν έχει. Εγώ προσωπικά δεν έχω εικόνα να το σηκώνω το πρωτάθλημα. Σε σημείο που παθαίνει ψυχολογικά, σε 20 χρόνια που στηρίζεις μια ομάδα, δεν είδες ποτέ σου να σηκώσεις έναν και τρώει και περιπέξιμο, ξέρεις, που τους φίλους σου δάμε οπαδί, City, Liverpool, United. And this is the fuel which drives the Arteta out type of hashtag. And what got rid of Ten Hag and what gets rid of other managers is this narrative that because you don't win a trophy, the manager needs to go. Να σας πω τι θέλω εγώ παραπάνω που είναι Arsenal. Επειδή δεν σήκωσα το πρωτάθλημα, εγώ κυρίως θέλω η Arsenal να παίζει ωραίο ποδόσφαιρο. Πρωτίστως. Και μετά έρχονται τα άλλα όλα σιγά σιγά. Αν παίζει ωραίο ποδόσφαιρο, νικάς. Αν νικάς, να πιάσει και πρωτάθλημα κάποτε. Δυστυχώς δεν πάντα νικάς να παίζεις ωραίο ποδόσφαιρο. Δέχομαι το, απλά να έρθει κάποτε η ώρα σου. Ναι. Πόσο chance διάτε το Arteta? Συγγνώμη. Πόσο chance διάτε το Arteta εννοώ? Για να πιάω πρωτάθλημα. Γιατί αν το δείτε 2-3 χρόνια ακόμα, δεν το σηκώσετε. Να σου πω κάτι. Εγώ έμαθα πως μιλήσαμε το με τον Σωτήριν και άλλες φορές. Για να πιάσεις πρωτάθλημα, το 90% πίστεψε με, είναι και τύχη. Ένα μεγάλο ποσοστό είναι τύχη. Όταν τα πράγματα τα τελευταία 2 χρόνια επέζαμε το καλύτερο ποδόσφαιρο στην Αγγλία, πιάνναμε απίστευτα results, νίκες, points κλπ. Η τύχη μας βρεθήκαμε με την City να είναι και που ήταν. Και μπορεί και παράνομα. Μπορεί και παράνομα βάση. Μπορεί και παράνομα. You just got us banned. Συμφωνούμε. The lawyers will be on the case. Είπες σου μπορεί. Maybe. Allegedly. Μπορεί και παράνομα είπα. Δεν ξέρουμε αφού λαλούσιν. Και είναι επικίνδυνο το παιχνίδι που παίζουν. Αν δεν τους εύρουν ενόχους, ξέρεις να μου να γίνει το επόμενο. Η επόμενη κίνηση η Newcastle θα ξοδεύει αφάνταστα λεφτά. Αφού δεν κάνουν τίποτε τη City, θα μας κάνει. Επειδή η Newcastle έχει παραπάνω λεφτά από τη City. Άρα, τέλος πάντων. Πέρσι όλοι οι παίχτες μας ήταν μια χαρά. No injuries. Είχαμε ένα fantastic run. We slipped up με την Aston Villa. Δεν ξέρω. Ο λόγος που χάσαμε το πάθημα. Ναι, μπορεί και πριν. Χάσαμε το και που πριν. Με τη Fulham, με τη West Ham κλπ. Όμως, ερχόμαστε φέτος όμως αντίθετα. Κόκκινες κάρτες, απουσίες, τραυματισμοί. Και είναι το ίδιο το ελκυστικό το ποδόσφαιρο με πέρσι. Ναι, υστερούμε φέτος. Ναι.
Δεν παίζουμε τόσο καλά. Όχι, δεν παίζουμε τόσο θεαματικά. Ναι. Can I just Ναι. give a Το καλά είναι σχετικό με εκείνο που είσαι μπροστά σου και πώς λέεις για το καλά, τι σημαίνει καλά. Αν πιάω αποτέλεσμα με την Brentford, Ίσως επειδή έχουμε εικόνα... δεν έπαιξα ωραία, είναι καλά. Ίσως επειδή έχουμε εικόνα τον δεύτερο γύρο που παίζαμε και θεαματικό ποδόσφαιρο, βάλαμε και πολλά γκολ και είχαμε τούντες προσδοκίες. Το καλό είναι σχετικό όμως. Ναι, είχαμε τούντες προσδοκίες στην έναρξη της σεζόν. Yeah, I think the quality of the football, you need to understand that 2 years ago, nobody gave Arsenal a chance. They set up differently. They set up to try and beat us. And that's why we had an amazing run, because we were better at beating other teams than they could beat us. Last year, again, there were teams who were setting up to try and beat us, and we were too good for them. This year, everybody in the league acknowledges that it's very hard to beat Arsenal, and they set up. The majority of teams that come to the Emirates play with a low block. Μια ομάδα όμως ήρθε για να μας παίξει για μάπα. Μια ομάδα ήρθε για να μας παίξει για μάπα και φάμε μπάτσους. Η Nottingham Forest. Έπαιξε ανοιχτά. Για να μας νομίζαν μπορούσαν να μας δέρουν. Φέτος. This year. Από την βάλαμε 3. Ναι. And look at Nottingham Forest. They're third. This is what I'm trying to say about no team wants to play Arsenal at football. They want to try and stop Arsenal. And I understand it. And Newcastle were good at it. When you're facing a team like that. Anyway. Μετά. Για το Premier League που μιλώ, για το League. Εγώ μίλησα για το League Cup τώρα, αλλά εντάξει, τέλος πάντων. I just think that the circumstances around how you judge good football. Like if two teams come to play football against Arsenal, you're going to see a great game. But if only one team comes to play football and the other team comes to defend, that's the kind of game you're going to see. It's not always in Arteta's control. This is something that you have. If you saw how, look at the last game, the loss against Newcastle. 2 banks of 5. Είναι εύκολο. Put any team in front of that, they're going to struggle. Liverpool, Real Madrid, any team is going to struggle against that. But this is a challenge that Arteta faces now. He's created a team that requires new ways to win, which is why we're now more reliant on set pieces, because they're harder to defend against when you've got excellent coaches like we have. So we win in different ways. He knows this. And I think the spending that the players we bought this year are because he anticipated this change. Spending money on a player like Calafiori when we already had a good defence, it's because you can't man-mark the defence. You want a ball carrier to break up the lines. Γιατί εμπιάνουμε επιθετικό. Σας την ευχαριστημένοι με Χάβερτ και Χεσούς. Έχω το καημό. Επέλα να τους. Έχει πολύ καιρό. Ποιον επιθετικό θα βάλεις? Έχω 10 στη λίστα. Οκ. Πέμου. Ένας καλός επιθετικός. Ντουράν. Αστον Βίλα, Ντουράν. But before he was good at Aston Villa, did you know about Duran? Όχι, φέρ' τον όμως. Why would Aston Villa sell him to us? And how much would they want? 80, 70, δώστα. Ωραία, εντάξει, άφησε τον Ντουράν. Do you know, sorry Joe, I mean because I've had this conversation about it. Για να καταλάβω, διαφωνείτε στο να πιάτε επιθετικό Arsenal? No. Θεωρείτε απλώς είναι δύσκολο? Διαφωνούμε. Διαφωνώ να πιάσω οποιοδήποτε επιθετικό just for the sake of it. Δηλαδή, επειδή είπα πια επιθετικό. Επειδή εγώ μπορεί να είπα του μια ημέρα Rashford, παράδειγμα. Παναγεμπούσαμε τους από φούτ. Rashford. Όμως η απάντηση του Σωτήρη είναι δεν ταιριάζει in the dressing room ο Rashford. Δεν ταιριάζει για μας ο Rashford. Είναι και καλή νοοτροπία. Θα μας ανακατώσει, άρα εμείς θεωρούμε άλλο πράγμα. Ο Αρτέτα θεωρεί άλλο πράγμα. Να φέρω τον... Έφερετε τον Ρονάλντο πίσω. Τι δημιουργήσε ο Ρονάλντο? Ναι. Δημιουργήσε πρόβλημα. Αν μένεις και ο Ρονάλντο θα έχετε το Σόσκαια και μπορεί να πιάνετε και πρωτάθλημα. Εντάξει, δεν ήταν μόνο αυτό. Είχαμε κι άλλους μες στα ποδητήρια. Ναι. Που κόμμα έχουμε. Ο Φερτινάν, δεν μπορώ να λύσω, ο Μπρούνο.
Και εκείνος κάμποσος. Αλλά τέλος πάντων. Είναι και χειρότερο. Ας πούμε για μένα ο Ράσφορντ, ας πούμε, κάτι Λίγκαρ που είχαμε, κάτι Σάντσο. Anyway, το point, εκείνο που θέλω να πω, και νομίζω έχει να πει και ο Σωτήρης, είναι it's not the point of just έφερες striker. Θέλει και καλούς χαρακτήρες. Εντάξει, να το καταλάβω. Έχει culture που προσπαθεί να χτίσει. Ναι. Εσείς ποιον μπορεί να Ναι, φέρει, πέτε μου, ένα αυτοί ονόματα που σας αρέσουν. Ένα striker που να νομίζετε τερκάζει, ας πούμε, με την νοοτροπία της Αρσένal τώρα. Τούτο να το αφήσω πας στο Σωτήρη να σας πει, επειδή ο Σωτήρης είναι πιο μελετημένος παστούτα παρά εμένα. Top of my list would be Isaac. Ισακ. Δύσκολο. 120. I'll tell you what I think Arteta would. First of all, he's proven in the Premier League. Μπράβο. He's young. So he's going to give you 5, 6, maybe even 7 years. And you see him in his interviews. He speaks like he understands football. He understands his role. He's got a football intelligence that you don't necessarily, with a Duran, I don't see football. I see a player who plays off the cuff. Amazing talent, scores amazing goals. But I think if you ask Emery who he prefers to put up front, That's with Watkins. Okay. he's going to, because Watkins does the role. And this is the difference now, is that the goal scorers get the headlines, but the managers see who carries out the instructions, because at the end of the day, if the team doesn't play as a team, if you don't pick up your players, it doesn't matter if you score 1 if they score 2. And this is definitely what an Arteta wants, and I think that's why the names on the list is a very, very short list. And I think had Newcastle not been able to fix their financial situation with a few youth players that they sold between other teams with the same issues, they would have been forced to sell one of Guimaraes or Isaac or the guy they got from Everton as well, Gordon, maybe. No. Who are their best players. But for me, yeah, it's a very easy choice. If we can get anybody, I would get Isaac 100%. He's got everything that Arsenal needs. Και θέλουμε και backup του Σάκα. Ενώ ο Βανέρη. Τώρα τον έκαναμε δεξιν εξτρέμ που έπαιξε παίχτες προχτές. Είναι καλός ο Βανέρη. Είναι καλός, έχει προοπτική, εννοείται. Είναι ο Βανέρη. I would ask you this though. Who would come to Arsenal to be a backup to Saka who's any good? Ναι. Another young player, φέρουμε έναν 20χρονο. Είναι ο Βανέρη. We've got one area. Εκτός που τον Λουανιέρη, ας Και ο πούμε. 20χρονος θέλει να παίζει. Ο 20χρονος θέλει να παίζει. Δεν θα θέλει να παίζει. Να μάθει πως Σάκα και να παίξει εκείνον. But the good thing with Waneri is that he'll be able to play other positions. Ναι, αν και στην αρχή νόμιζα δεν θα μπορούσε να το κάνει και νιώθα ότι να μείνει στη σκιά των Ντεγκάρτ. Συνέχεια δεκάρι, αλλά ευτυχώς έδειξε ότι μπορεί να παίξει και πλάγια. Καλό για αυτόν. Πολλά καλό για αυτόν. Miles Lewis Skelly. He's a central midfielder, but he's taken his chance at left back. Σκέλη είναι τέρας. And everyone's raving about, and rightly so. When you can play, Με τη City που σου ζει και λένε το συνέχεια. Ναι, θέλει πάτσος, άιστο. Έχουμε πολύ μπιφετάμε όταν κάνουμε. Ναι, αν κάναμε κάποιο rewind, το στυλ του Giroud μας δεν ταιριάζει τώρα. Το στυλ του Giroud θα μας δεν ταιριάζει μες στην ομάδα μας. Giroud άρεσκε μου πολλά σαν παίχτης, αλλά νιώθω ότι είναι πολλά χασογκόλης και σπάζει μου ότι. Χασοκόλλης. Ο Giroud χαζογκόλης. Όταν ήταν ο Ζιλ στα καλά του. Πόσα πράγματα έπιανε. Να σας πω, είναι καλός σέντερφορ. Εν είπα ότι είναι καλός. Σίγουρα είναι καλύτερος τώρα που Χεσούς και Χάβερτς. Όταν ήταν ο Ζιλ στα καλά του και παρολίγο να φτάσει τις ασίς του Τιερί στις 20, ελαλούσαμε τότε ότι αν ήταν άλλος επιθετικός μπροστά θα ξεπερνούσε τις ασίς ο Ζιλ. Anyway, για μένα ο Giroud είχε βάλω τον έναν εφτάρι μου τα 10 ας πούμε σαν striker. Εν του βάλα παραπάνω. Μπορούσε να παίξει πλάτη, ήταν καλός στην κεφαλή. Λέω σου κάτι άλλο. Λέω σου με το στυλ της ομάδας που έχουμε τώρα, πιστεύω ο Giroud θα ταιριάζει. Έχει κάποιον που εν το στυλ του Giroud τώρα μπορείτε να τον πιάτε και θέλετε τον υπόψη ας πούμε. Σέσκο. Sesko, I think I think Sesko is one of those ones you take a gamble on. I think you bring him in slowly, and you see if it's going to work out, because he has the attributes. Clearly, he's got pace. He's strong. He's tall. He's fast as well.
But we've seen many of these strikers come to the Premier League and they don't cut it in the end because they lack something. And you've seen it, like Chelsea, they're a classic example for bringing in strikers, paying big money for them, and then the next thing you know, they're on the suspension, they're on the rating list to be sold. Θέλετε να είναι πιο σπρωμένο. Ο Λάχοβιτς, ας πούμε. Again, I think I liked him a lot, σαν ιδέα ο Vlahovic. I think maybe that relationship with his representatives broke down when he decided to join Juventus. Now, Juve want to get rid of him. That's clear. They've moved on. So it's probably his representative trying to create the link again with Arsenal because they knew 4 years ago we were interested. But now, I think maybe, although he's got the right profile, I don't think Juventus fans would be crying too much if he left. And in that sense, why would he be a great success at Arsenal? He would fulfill a role, but I don't actually think he would be significantly better than Havertz. Because we've seen Havertz over the last 2 or 3 weeks, but we've not seen the Havertz we saw at the second half of last season when he was fit and firing and confident, in good form. This has been, I don't think anybody, maybe apart from Gabriel Magalhaes, we've seen anybody hit the highs from last season. Ναι. I don't. I mean, Odegaard. Ακόμα και Σαλίμπα. Saka's numbers have been good, but in terms of he's almost been in and out of games much more than he was in the. I mean, I thought last season he was unplayable again. Ναι, αλλά πού οφείλεται το που λέτε. Ποιον, άλλαξε το στήλο ο Αρτέτα. Γιατί να το κάνει, ο πέρσι ήταν σαν τρένο. Ήταν σαν άτυχη που πιάτε το πρωτάθλημα πέρσι. Μιλούμε τώρα στον πόντο πόσον. Γιατί να το Αρτέτα το αλλάξει φέτος. Because teams are playing against us differently. Παίζουν διαφορετικά και αυτόν επίεμπα στο... He's controlling the game, minimizing the risk against us, and he's focusing more on other ways to... Because if you've got 2 banks of... or a 4 and a 5 in front of you, you can't pass through them. I mean, these professional Premier League footballers, they're going to make it hard. Look at Everton. Everton, they sacked Dyche, but they came to the Emirates. Να πιάνουν το Μόιες πάλι, ναι. Ναι, πιάνουν. But they held us back. Okay, I mean, you know, he made some good saves. On another day, one of those goes in. It's a 3 points. We won't be talking about it. But teams can defend very, very well in the Premier League now. The organisation, the defensive organisation, is excellent in the Premier League. Ανέβηκε το επίπεδο. Είδατε ομάδες όπως η Fulham, η Bradford, η Nottingham Forest. Look at the coaches. Ο Chris Wood αν ήταν νέος, θα σου πω, αλλά είναι μεγάλος. Πολλά καλός forward. I think you can judge the Premier League now on the quality of the coaches that are there. We're talking about 15 top level coaches in the Premier League, if not 20. But I say you look at the names of the people. They are some of the best coaches in the world. And why? Because they know how to set up a team to stop the opposition. Ναι, και η δουλειά του Αρτέτα όμως είναι να βρει τον τρόπο να πάει ενάντια του. Να τρυπήσει την άμυνα. Γιατί εντάξει, θωρώ σας φέτος πολλά, δηλαδή έχετε πολύ πέραση από κόρνερ. Υπό τα στημένα τέλος πάντων. Yes. Εντάξει, εγώ προσωπικά ήμουν Arsenal, θα ήθελα να στηρίζουμε στο θα πιο στημένο κόρνερ. Να μην είναι μόνο τούτος ο τρόπος που να σκοράρω. Να δυσκολεύουμε πολλά on field να σκοράρω. I think it's a way to break open the game. Because if you get the first goal, in the Premier League, the first goal is usually the most important goal. Ο Μαρτινέλη σκόραρε προχτές να θέλει Newcastle. Όχι. Γιατί αν ισοφάριζαν ο Χάβερτς, θα το γυρίζαμε. Είναι λακ. Θωρεί και δεν ξέρει που είναι η πόρτα. Λαλό το. Ξέρετε το, βλέπει χαμέ. Πράσει 20 λίγο το κεφάλι πάνω. Καλό. No team wins the league or a title without a really good defense. We have that. Okay. We have the best defense at the moment. That part is sorted. I think Arteta's idea is break open the game
any which way you can, whether it's a set piece or build-up play. But once they've gone a goal behind the opposition team, they are forced to break their lines. They are forced to break up that defensive unit. And that means because we've had games where it's been tight, then the first one goes in and then it's 2-3 or 3-4. This is what we're up against. We need to get the first goal. But what I would say is, and again, this is not a crying because it's Arsenal, but in the last 10 games, I think I saw a stat, the XG for the teams scoring a goal has been so low, and in the first chance that they get, they score against us. It's cute. And that's been crucial. That's why we've struggled. Had we scored the first goal, you see a completely different game. Nice. I'm not excusing Arteta. It's just the way football is. Going back to the striker situation, Jesus is a good player. Είναι καλός παίχτης. He's a good player. However, I think that maybe he does do too much on the pitch. Νομίζω κάνει πολλά, δηλαδή και το defensive work που κάνει είναι αρκετό. Ναι. Εάν ήταν λίγο πιο κουνόσχυλος, μπορεί τα αποτελέσματα να ήταν καλύτερα για το του. Επειδή βουρά πολλά πίσω. Can I say one thing? Ίσως να βουρά πολλά πίσω για να πιάνει μπάλα, γιατί δεν πιάνει μερικές φορές τόσο μπάλα, ας πούμε. Όχι, δουλεύει για την ομάδα. Δουλεύει για την ομάδα ο Ιησούς. Καταλάβετε. Είναι τόσο, να το πω τώρα. Selfish. Όχι, άλλο που ήταν να πω. Δεν τελειώνει τόσο εύκολα τις φάσεις. Μπορεί να να σουτάρει για τριπλάρο τρεις φορές. Σκέφτεται το πάρα πολλά. Ίσως ήταν αυτό η επίλυση που χρειάζεται κανένα χρόνο ο παίχτης. Πάντως το κόλ που σας έβαλε πέρσι εσάς ήταν τρομερό. Ο παίχτης σας ακόμα πάει. Εντάξει, ήταν τώρα στο 90 πόσα που... No, guys, before the season ended last year, παρεθήκαν μας με ένα σαφιάνο. Όχι, πίνω πινούτσια. It was made known that Arsenal would listen to offers for Jesus. Okay? That can only have come from Arsenal. Okay? So they knew we needed to upgrade on the striker. Had somebody come in and made an offer for Jesus, I am sure we'd be starting with a new number 9 this season. The fact is, we didn't sell him, so we stuck with what we had. This is the reality of Arsenal. Ναι, σίγουρα πρέπει να φύγει πάντως. This is the reality. We cannot stockpile strikers. It just, they are on too much money. money. Έφυγε ο άλλος, Εγκέτια. Ναι, έφυγε ο Εγκέτια. Έφυγε Τζίνος. But we got 15 million for him. With Jesus, you'd pick up 35-40 million. And you take off a big wage. Μια ερώτηση κρίσεως. Ποιο θα είναι το επόμενο τρόπο που θέλετε να πανηγυρίσετε σαν οπαδί της Arsenal? Πρωτάθλημα ή Champions League? Can I say both? Ένα μου τα δύο και βλέπουμε. Because we haven't won the Champions League, for me, I would... Θα προτιμούσες για να αφήσουν το... Το ένεχο ευρωπαϊκό, ένεχο Champions. Για να πιάμε πριν τη Tottenham. Πέτε μου τι έτραβήσετε το 2000. Και τη νύχτα που έπαιζε με η Liverpool, τραβήσαμε πολλά κακά και τη νύχτα. Ετοίμαζα να σχίσω οτιδήποτε έχει σχέση με μάπα, να παραιτηθώ και σαν πρόεδρος της Arsenal. Είχαν πολλές... Ήταν πολύ το σκηνικό. Άχος πολύ. Αλλά ευτυχώς they didn't let us down. They did the Spursy thing. Μια χαρά. Δηλαδή και πρωτάθλημα να πιάει η Tottenham. Champions League. Ως το FA Cup δεν έχουμε, δεν με κόφτει. FA Cup, League Cup, αλλά πρωτάθλημα Champions League να πιάει. Άρα έχουμε το καημό. Είμαι έτοιμος να... δεν ξέρω. Έχετε το καημό Champions League. Κοιτάξτε. Πρώτα. Ευρωπαϊκό τίτλο. Παίζει ρόλο φαντάζομαι και για σας που... And also because Arsenal's history, they haven't done it in Europe. Εγκρίμα. And a team like Arsenal, you think they should have won more in Europe. Έπρεπε το 6. Πώς το χάσαμε το 6? Έχασαμε το επειδή ο Ανδρή ήταν... Δεν ήταν στα καλά του, εκείνη τη μέρα έχασε και ο 3 που δεν έπρεπε να χάσει. Τουλάχιστον. Που τα highlights που είδα, σκέφτομαι. Πετάχτηκε που πάνω από τον αμυντικό, ήταν εκείνος και ο πορτάρης. Και πας στον πορτάρι είναι εδώ και... Αφού ήμουν και αμέ, ήμουν... Πάντως εντό που νομίζω είναι το στατιστικό να ρίγαινε σκοράρεν ποτέ σε τελικό, ήταν που ήταν. Κάτι τέτοιο. Τελικό τι εννοάς. Της Arsenal. Γιατί και το FA Cup το 2001, άλλον πράγμα. Άλλον κακό. Με τη Liverpool.
Και τον τελικό με Γαλατά. Και ο τελικός που πιάμε πρέπει να Ήταν σπιάμε. 0-0. Χάσαμε στα πέναλτι. Ναι. Δηλαδή, να έχουμε ένα Europa και ένα Champions. Να λέμε ότι έχουμε κάτι. Ήταν Κανονικά έπρεπε να Europa, έχουμε- παλιών έπρεπε UEFA. να Και έχουμε- τον UEFA, Ήταν το το Europa. UEFA. Ναι, ναι. έπρεπε να έχουμε 17 πρωταθλήματα τώρα. Α, στο PES δεν πειράζει. 17 πρωταθλήματα, ένα Champions League και ένα ευρωπαϊκό έπρεπε να τα έχουμε τώρα. Προαθλήματα είμαστε καλοί 13, it's ok, αλλά ένα Champions League πρέπει να πιάμε. Τέλος Κρίμα. πάντων. Κοίταξε, maybe this year. Έτσι λαλώ κάθε χρόνο. Ναι, μα κοίταξε, δεν πιστεύω έχει έναν outstanding team στο Champions League φέτος. Πέρσι, εν το νιώθετε και εσείς το πράγμα πέρσι ότι πιαν καλύτεροι από εμάς, ας πούμε. Πέρσι, εν το πιστεύετε. Τι μας Έφκαλε μας η Bayern λόγω της φανέλας. Λόγω ότι δεν έχουμε γίνον το ευρωπαϊκό. I think we lacked experience. I think the players like Ακριβώς. this year, I think they're much more ready to do something in Europe. I hope so anyway. Αν πιάμε Champions League, Ναι. θα είσαι ικανοποιημένος? Δηλαδή είσαι Για μπραζίλ. φέτος ή γενικότερα. Φέτος. Για φέτος. Ναι. Υπερευχαριστημένος, τι εννοεί. Να με πιάμε τρόπαιο φέτος και να με happy έτσι ως πάντα Champions πράγματα. League και να έρθουμε πέμπτη. Δεν έχει πρόβλημα. No. Δεν έχει πρόβλημα. Τι, σοβαρό μιλάς. No. Αφού δεν έχεις Champions League, Empty, δεν no πανηγυρίζεις. chance. No. Τετάρτη, ας πούμε. Πέπτη. We have to be top two. We are in the top two. If we come less than second, then something will last over on a bien last. Sorry, το πρωτάθλημα, το πρωτάθλημα δείχνει how good you are. It's a consistency. Yeah. Η δείχνει. The Champions League, you can win the Champions League and not be the best team. But the πρωτάθλημα δείχνει πόσο καλό σαν ομάδα. Θα σας ρωτήσω και μπορούσα πριν και απαντήσετε μου. Πόσο τσάζεται του Αρτέτα. Τώρα με την κουβέντα που κάνουμε. Πήγαμε πίσω σε τούτο. Επειδή λέτε φτάσατε κάποιοι τώρα ας πούμε να είστε εμπέπτοι και τσουλού. No. Εγώ δεν θα ζητήσω ποτέ να φύγω Αρτέτα και δεν είμαι από εκείνους. Είμαι διαφορετικός εγώ. Εγώ έχει χρόνια που είμαι με την Άστρα. Πήγα περίοδους πολλούς χωρίς τίτλους. Δεν άλλαξα την ομάδα μου. Δεν την αλλάσεις την ομάδα. Ούτε μουρμουρούν για τον προπονητή. Επειδή 5 προπονητές δεν είναι σαν εσάς που έχετε καμιά 30. Πλέον ναι. Μετά το Πλέον Ferguson. ναι. Μετά το Ferguson, πριν το Ferguson. Αλλάξαμε 5 μετά το Σερμάτ. Μετά το Σερμάτ Μπάσκετ αλλάξαμε 5 προπονητές. Εμείς έχουμε 5 ούλους. Μα ποιος έχει παραπάνω πρωτάθλημα. Είπε μας τι τώρα. Εμείς Είπε έχει μας. παραπάνω πρωταθλήματα. Ο Ferguson. Ο Ferguson δεν είναι η United. Και ο Σερμάτ, ναι. Ο Σερμάτ είναι πόσα έπια. Και 3. τριγιάλο πώς. Είχαμε ο Wenger. Πιάνε και ο Wenger, πιάνε και ο Henry Chapman, δεν μου το λαλείς. Πιάνε και τσουλού όμως ο Σερμάτ. Εντάξει. Να μου πιάνε. Champions. Πρώτη τριό, εντάξει. Ήταν Champions τότε. Άρα εμπιστοσύνη στον Αρτέτα. Φυσικά είναι ο Θεός του. Κοίταξε, with Arteta, and body snappies never go against him. But yeah, man, he's not done anything wrong based on what I'm seeing on the football pitch and what I'm seeing in the context of other teams, where players are going, which players are getting bought, how much they're getting bought for. All of these things, you can't just throw them away from the discussion. Is he doing a good job with what he's got? The answer is 100% yes. No doubt about it. Στην τελική τι θέλουμε, να διεκδικούμε το πρωτάθλημα κάθε χρόνο. Αν δεν το πιάμε, δεν το πιάσαμε. Αλλά να είμαστε τζάμε. Ναι ρε, αλλά Να είμαστε τζάμε. είναι η Arsenal που θα στενιάστε να ξέρω εγώ. Να μην πω κάποια ομάδα για να θίξω. Το σκοπός της Arsenal, δηλαδή ως ομάδα, win titles. And I think everybody, Έβαλε στόχον του δώσει. Arsenal, Περίμενε, τώρα έχουμε και όμως σας κάνω. Η Arsenal ως ομάδα, είναι το πρόθυμο που πρέπει να θωρεί. look, what did they say on the last day of the season last year after they lost the title? The first thing that came out of Arteta's mouth and Odegaard's mouth is, we want to come back and win it next year. That's what they want. It's and then lawyer done τα πράγματα. And φαίνεται with every step, every πράξη που κάνει η ομάδα ότι προσπαθούν to get better. Ναι, συμφωνώ σε τούτο. Και τούτον πρέπει να κάνετε. But είναι όλα στα χέρια μας. This is the difference. Σίγουρα, εσείς αν την πάνε έμπαιζε μόνοι σας. Αλλά, ναι. Απλά λαλίσας τώρα ο άντρος, sorry μας διακόπτω. Αν περάσουν 10 χρόνια δεν το πιάει το Αρτέτα το πράθυμα. Θέλουμε τελικά να πιάνει το πράθυμα για θέλω. Αλλά θέλουμε και την αλλαγή, δεν τη θέλουμε. Ο ίδιος θα
Να φύγει μόνος του. Να φύγει μόνος του. Εντάξει, λογικό. Να το καταλάβω. Because he's the one who sets the standards. Ναι. Δηλαδή, αν δει ότι ο ίδιος... Εν μπορεί. Το ταβάριν το ας πούμε η δεύτερη θέση, it's okay, φεύγει. Αλλά I don't believe ότι... I genuinely believe there's not a better coach out there for Arsenal right now. Εγώ πιστεύω ότι εγώ είμαι πολλά Arteta. Εγώ όταν έκαναμε 0-3, φάμε την πεντάρα με City πριν 3 χρόνια, 4 και έκαναμε 0-3, 3 ήττες, 0 γκολ και 9 παθητικό, ήμουν full Arteta in. Και εγώ είπα το ίδιο. Και είναι Arteta out, ο φίλος ο Καπάρης. Πολύ. Και εγώ λάλωσα του κάτι συγκεκριμένο. Ο φίλος ο Arteta τι θέλει? Θέλει να σου δείξει έναν τρόπο που θέλει να παίζει μέσα στο γήπεδο. Αλλά δεν έχει τους παίχτες για να παρουσιάσει εκείνον που θέλει. Και βασίζεται τους σε κάθε transfer window σιγά σιγά και βελτιώνουν την ομάδα. Αλλά θέλει υπομονή για να χτίσεις μια ομάδα. Απλά πράγματα. Αν με ρωτάς για τον Έμρι, πότε ήθελα, εγώ ήθελα να φύγω εγώ προσωπικά. Πόσο είναι κάτσε εκείνος? 2 χρόνια. Ούτε θκιο, ανάμιση. 18 μήνες. Ανάμιση. Είχαν κάνει ένα ράμ. Επειδή he didn't έσουε confidence της ομάδας και ο τρόπος που μίλαν, έσασε λίγο τα αγγλικά του, αλλά δεν ήταν κοινός ο παίκτης, δεν ήταν κοινός ο προπονητής. Ναι, έσεμπνε. Τώρα έκαμε τι έκαμε με την Αστον Βίλα, αλλά η Αστον Βίλα έχει παραπάνω περιθώριων παρά την Arsenal. Εντάξει, δεν πρέπει να κοτσάρεις μια Arsenal και μια Αστον Βίλα. Είναι διαφορετικό να κοτσάρεις μια top ομάδα. Και τώρα είναι και πάει και ψέζει τα χάλια η Αστον Βίλα. Ναι. Εντάξει, πρώτο μικρό, δεύτερον έπαιξε τους μπάλαν. I turned it on after you. They came back well. They came back. Ο Keane είπαν το ημίχρονο the crap. Αστον Βίλα crap δηλαδή, they're playing rubbish. Άλλος κοινός. Keane να λίγο πολλά πράγματα. Keane να λίγο στόμα. Είναι τρομερός άνθρωπος. Το λίγο. Μάλιστα. Θα παίξουμε το... Γεράσαμε ώρα. Πώς είναι που είμαστε? 1,5 ώρα. Όντως. Σίγουρα μιλούμε κάπως. Can I, just as a Manchester United fan, do you see what Amorim is doing at United? Ναι, και συμφωνώ. Απόλυτα. Γιατί αν δεν το κάνουμε την αλλαγή, τόσο 10 χρόνια ας πούμε, έχουν εξουσιάσει οι παίχτες στην ομάδα και είδαμε τα χαίρκα μας. Φέρνουν κάθε 2 χρόνια νέος προπονητής, τα ίδια στα 2 χρόνια, κάτι πρέπει να αλλάξει. Αμορεί να κάνει ό,τι κάνει ο Arteta, αν τον αφηγούσει. Το πρώτο βήμα με τον Rashford, που συμφωνώ απόλυτα, έστω και αν είναι παίχτης της Ακαδημίας που λίγα αγαπούμε τον, εννοώ για μας. Πρέπει να φύγει. What do you think about the potential to sell Mainu? Θα ήθελα, γιατί εντάξει φαίνεται ότι έχει ταλεντάρο αμυτσής. Προσωπικά θεωρώ ένα λάθος. Φυσικά είναι και όμως είπα και χτες προχτές που κάναμε τα γύρισμα ότι ακούστηκε ότι για να ανανεώσει θέλει 200. Αν όντως είναι αλήθεια και θέλει 200 για να ανανεώσει, ας πάει στο καλό. Γιατί τώρα να μου παίζεις για τα 200 για στην εβδομάδα ή να μου παίζεις για φανέλ. Είναι διαφορετικό. Εν το στάνταρ που πρέπει επίσης να θυκιόξουμε. Ο άλλος ήταν που τον λαλούν, ο άλλος ο παίχτης, ο καλός. Ο Garnacho. Όχι, ο Wenger. Τι άλλο. Ποιος ανανέωσε. Όχι, ο Μαυρής. Ο Άμα τι άλλο. Εν τούτος, άμα τι άλλο. Και να σου πω να ανανέωσε χτες στο 2030. Ποιος που έβαλε το τέρμα του ωραίων προχτές. Η City ρε. Ναι. Ήταν από το μικρό του. Άματ τι άλλο. Άματ. Είναι πώς είπα στη φανέλα του. Άματ ή τι άλλο. Άματ. Κύριος εμπεχταρούει. Ποιος είναι μολόρ παίχτης, ναι. Τον Καρνάτσο εμπεχταρούει απλά λίγο ο νους του. Τέλος πάντων. Ποιος είναι ο πέρα. Είναι Αργεντίνος. Θέλετε που τον Arteta να βγάλει και άλλους παίχτες πάνω. Είμαστε χάπ. Ο Wenger δεν ξέρω αν υστερούσε ο Wenger πάσουν το κομμάτι. Ή κάπου το έχασε. Ή απλά εμάς ευκήκασαν παίχτες τύπου IOB, ο Wenger άλλαξε που Nelson, έφυγε ο David Enkedia. Dean. Που έφυγε ο David Dean, it was a big shock to the system για το. Πότε, για τα χρόνια μιλούμε. Το 7 που έφυγε. There was a lot of things that changed. Ναι, but that connection, το connection που είχε ήταν τρομερό. But we were also under huge financial Είχαμε θέμα με το γήπεδο. restrictions. He had to sign a 5-year agreement with the banks that he was going to stay Arsenal manager for them to give us the money. Ο Wenger. Wenger, yes. The banks said, if Wenger stays, we'll give you the money.
να μπει τράπεζα. Για το Emirates τώρα. Για το Emirates, για να πούμε στο Emirates. And his approach changed completely. He wasn't buying ready-made stars. He went with Project Youth. You can't judge Wenger post Emirates Stadium properly because he was playing with one arm behind his back. This is the time when Abramovich came in and he completely changed the financial threshold for what you would pay for players. It wasn't a realistic situation. Chelsea came, they spent their money and they bought titles. And then City did the same thing. Ό,τι έκαμε η Chelsea έκανε μετά η City. No, because they showed the blueprint what to do. So I think if we go back when the playing field was level financially, then you can judge things on Wenger. But I think Wenger's name got a little bit tarnished because of what he had to deal with. And the thing is, what Chelsea did then and City did afterwards affects everybody. It affects Manchester United. You look at how much money Manchester United has spent. It's ridiculous. Εντάξει, πλέον όλοι απλά But, έτσι σκοτεύουν. but this is a result of allowing somebody Συμφωνούμε σε το. to come into the league, spend without any restrictions, and create this situation, unsustainable situation. This is what you get. Και μας κατάληξετε. Λοιπόν, τι παιχνίδι να παίξουμε? Best 11. Πρέπει να αποφασίσετε Best να 11. best 11. Βασικά να ξεκινούμε να μας λαρείτε Premier League best 11. Premier League best 11. Ναι. Θα ξεκινήσουμε με πορτάρι, θα παίρνουμε. Θα λέτε ο καθένας την άποψη σας, ποιος πορτάρις θεωρείτε ότι μες στον best 11. Και πρέπει μετά, αν διαφωνείτε, να καταλήξουμε σε ένα. Ναι. Αν μου πείτε, ξέρω εγώ, σήμα, Εντάξει, λέγω εντάξει. το τώρα, πρέπει να καταλήξετε ότι τελικά είναι σήμα. Ωραία. Π.χ. Και να βγάλουμε την εντεκάδα. Τώρα το σύστημα σας... Το κάνουμε 4-2 μπορεί, 4-2-3-1 με τα δεκάρια, ας πούμε. 4-2-3-1. Ναι. Να το κάνουμε έτσι. Να δούμε. Θα βγει. 4-2-3-1. Το κάνουμε απλό 4-3-3. Αν και δεν είναι 4-3. Μα θέλεις το δεκάρι σου. 4-2-3-1. For us, it's very still a Gary. 4-2-3-1. Να βγει, να βγει. Να βγει. Να ξεκινήσουμε με το κύριο Σωτήρη. Portare Lehman. Λέμα. Λέμαν. Διαφωνεί ο κύριος Γιώζεφ. Εντάξει, δεν μπορείς να διαφωνήσεις επειδή είναι αίτητος. Μόνο μου κάτι δεν έκαναν τον Invisibles τώρα. Όμως ο Σίμαν όμως έπιανε τα πιο λίγα. Εκείνος χάζει να πάει αίτητος. Έχασα μόνο το παιχνίδι 2-0. With Chelsea. Chelsea και έφυσε 15 τέρματα μια χρονιά μόνο. For the sake of να συνεχίζουμε θα πάω και εγώ Lehman. Για μην κάνω, αλλά very close. I'm not saying it's not close, but for me, Lehman just about. Αλλά ο Σίμαν ήταν πορτάρας. He was. Εγώ δεν πρόλαβα πολλά ο Σίμαν, αλλά μπορώ να σου πω ότι θα λαλού Σίμαν, γιατί έχω μια εικόνα του Λέμαν, όχι την καλύτερη. Στα τελευταία του έχω την εικόνα να έκαμε γκέλες. Καταλαβες, και έμεινε μου το πράγμα. Ναι, αλλά εκείνο το πράγμα που he achieved at the age of 39, πόσο χρόνο ήταν, 40 I think, να με χάσει παιχνίδι, ever present νομίζω, ever present in every Premier League game. It's quite a challenge. Αλλά ο Σίμαν very συμφωνώ μαζί σας με ο Λέμαν. Πάμε αριστερό μπακ. Αριστερό μπακ. Καλούμε εκτός ο Ζιτσέγκο. Yes, that's a hard one. Yeah. Am I going first? You can go first. It has to be Ashley Cole. I agree, actually. Και ο άλλος ποιος ήταν η άλλη επιλογή. Εντάξει, You've ήταν got ο... Winterburn. Ήταν ο Eboué τότε, στο 65-66, ο Winterburn, αλλά ο Winterburn δεν ήταν Premier League ο Winterburn. Was he? Α, ναι, ήταν πολύ άλλο. But no, there's nobody better than Ashley Cole. Ashley Cole.
Ashley Cole, ναι. Απίστευτος. Και εγώ Ashley Cole δεν πάει κάπου άλλο. Όχι δεξιά. Δεξίμπακ. Phew. Πιο δύσκολο. Yeah. I liked Loren very, very much. And the more I heard about him off the pitch, the more I liked him. Ήταν στους Invisibles ο Ναι. Loren, Αλλά ναι. σιγά σιγά να βάλει Invisibles. Εντάξει, να βγάλουμε. Oh, yeah. Gin Dynaminan ήταν απίστευτο. So you can't. Hard to go. Who would you put instead? Bellerin? No. Όχι, Ο μόνος που τον κοντεύει είναι ο Σάνια. No. Sanchez. θα μπορούσε, ναι. Ήταν Όχι, καλός μια Σάνια. City όχι. Μας κοφτεί πίδεση. Ήταν καλός ο Σάνια. He was the best in that year. But he was the best in a poor team. I don't think he ever reached the levels that Loren did. Ωραία, άρα, Σάνια ή Λορέν. Εσείς. Όχι, είναι και ο Σάνια. Εμένα αρέσκει μου και ο Ben White προσωπικά. Αλλά ακόμα Εγώ έχει να πάω για Ben White. Ben White τελικά. Ναι. Οκ. Και από Σάνια. Πέρα, ό,τι πει ο Φώτερ, αν πει Σανιά, να πρέπει να... Κοίτα, επειδή Το κοινό, πρέπει το να κοινό αποφασίσουμε κάπου, επειδή είναι πολλά πατώματα. μπορεί να πει το κοινό μετά. Αν και λίγο θα πάω βάλω Ben White. Λορέν, δεν βάλω Ben White. Δεν ήξερα να τον βάλω. Okay. Θέλει ψουμιά ακόμα. He's Θέλει done ψουμιά the ακόμα. past He's couple of years. brilliant. He's brilliant. Θέλει. He's Καλός, brilliant. έχει. I think in a few years' time, if we achieve what we hope to achieve, we might be rewriting that name. But for now, it's got to be Loren. You can't disrespect Loren. Πάμε Okay. center back. All right. So Campbell So, Campbell. Κάμπερ πρώτος. and Saliba. Κάμπερ Σαρίμπ. Πάει πάνω τώρα. Σαλίμπα. Πίστευτος. Σαρίμπ πίσω. Εντάξει, so Campbell for sure. Τώρα, είμαι και εγώ Σαλίπα φαν. Πολλά. Θα πάω. Γκαμπριέλ όμως. Γκαμπριέλ φέτος είναι απίστευτος. Αν το είδατε πέρσι, πρόπερσι έκαμε λίγο γύρω τις γκέλουες του. Έχει το. Ευελτίωσε το φέτος. Ευελτίωσε το πάρα πολλά φέτος. Σαλίπα και εγώ. Και εγώ είμαι έτσι. Σολ Κάμπελ και Σαλίπ. Αρέσκει πάρα πολλά Σαλίπ. Απίστευτος. Κοίταξε, Tony Adams is a legend. You cannot. He's a fucking idiot. Nobody. Why? Προσωπικότητα είναι. Παντός σαν παίχτης, ναι, έχει δίκιο. Παίχτης και captain, ο μόνος άλλος που του κοντεύει είναι ο John Terry, αν θέλεις. Είναι το ίδιο στυλ και είναι παρόμοιοι παίχτες. Ο John Terry, αν μένε πήγαινε ο Αμπράμοβιτς, ήταν Arsenal player. Ήταν έτοιμο το... Πήγαινε ο... Joe Gallas. Joe Joe Gallas. Gallas, ναι. Αλλά... ήταν a great captain ο Tony Adams. And a very good... Θα το βάλετε top 2 center backs. No, because in terms of what they can do on the ball as well, Saliba can play like a midfielder, but can defend as well as Tony Adams can defend, or could defend. So Campbell δεν τον τζίζει κανένας. But Sol Campbell doesn't play football like... he can't pass like Saliba, but nobody could get past Sol Campbell. He was amazing. The thing is, where I put Saliba over someone like Adams or Keown or any of these other guys, the guy can play football at that age. And we all know central defenders, they reach their peak after their mid-20s. Imagine what this guy, he's playing. Look at what happened to Arsenal once he was out of the team that season. No. Our defence fell apart. That's how important he is. That's how good he is. It's only sometimes when in their absence can you really realise how good a player is. Προσφέρει μια ηρεμία μες στην άμυνα απίστευτη. And Ηρέμη δύναμη. Αλλά προχτές με την Newcastle είναι η κουράση που τους έπιανε. Εντάξει, είναι άνθρωπος να κάνει λάθη. Δεν πιστεύεις να με κάνει ποτέ στην πατάτα τους. Because you're up against a good striker in Isaac. Ο Άισακ, ας πούμε, ναι. Όχι, να σου πω, όχι. He pushed Odegaard. Εγώ παραδέχτηκα τον Άισακ, επέρασε τον Σαλίμπα κατά κράτος προχτές στο Καραμπάο, αν είδατε η φάση που ευκάλεν την παγιά. Δεν που τα πόδια του εντόσα του. Δεν τα βρίσκεται, ήθελε λίγο κρέας πάνω, να μπορεί να το... Λοιπόν, πάμε στη θέση του εξαριού. Ναι, εξάρι. Εξάρι.
Ένας πάει νομίζω. Gilberto Silva. Ναι, παρά πάει κάποιος. Ο Βιέρα είναι μπροστά που να βάλαμε τον Βιέρα, βάλαμε 8 ας πούμε. I would put Vieira. I thought you said to me a 2. Ναι, έχει 2, έχει 2. So it would be those two, Vieira and Gilberto Silva. You have everything. Everything. I mean, I love Fabregas, but if I had to choose two to play in that double pivot, it's those two. Ναι. Really? For sure. You? You can go first next time. Τώρα είναι που κάνουμε 4-2. Yeah. 3-1. Είμαστε στο 2. 2-3-1. Είμαστε μες στο Okay. δύο Άρα τώρα. εκείνο που θέλω είναι να μπούμε στην τριάρα. Ναι, πάω με τους δύο, Νεβιέρα και Gilberto Silva, $4 million. Τσος πάμε απλά βάλαμε $4 τον million Σαλίμ. euros from wherever we're It's not the going. price. He was everything Arsenal need. Ο Βιέρα που μιλάμε. Ναι. Ήμουν τυχερός να ήμουν στο hybrid την ημέρα που ήρθαν as a second half substitute against Sheffield Wednesday. And χάναμε 1-0 Sheffield Wednesday. Ήρθαν για το δεύτερο ημίχρονο. Και άλλαξε το παιχνίδι. Ο Silva? Ο Vieira. Ο Vieira. They couldn't touch him. They couldn't. Πιάνναν την μπάλα. Έχω φωτογραφία με ο Vieira. Ναι. Θα στο στείλω. Και με τον Ανδρή. Έχουμε. Θα σου Πάμε. στείλω τις φωτογραφίες. Ψηλός πολλά. Φαντάστο, έμπηκα μέσα και φαντάστο τώρα, έμπηκα μέσα στο Hilton, μες στο coffee shop και ήταν Zidane, Vieira, Will Tort και ο Σίσε. Ναι, Α? Τζιμπρίλ. Ο Σίσε τους Liverpool τότε. Ναι, ναι, ναι. Και κουβεντιάζαν. Και έφυγα μια φωτογραφία εκείνα που κατάφερε η αρφοτέχνη μου. Έκαμε τα λίγο θάλασσα, αλλά εντάξει. It was amazing. Ναι, ναι, ναι. Amazing. Ωραία, πάμε θέση του... Εσύ συμφωνείς δηλαδή με τους Ναι, ναι, δυο. ναι. Εντάξει, να μην το συζητήσουμε. Γράφουμε τα κάπου τούτα. Να τα Είμαστε, πούμε. τα έχω ενιβίδες στο ρούτσο Έτσι πίσω, όπως πάει invisible, απλά πήγαινε ο Σαλίπα μέσα. Το λοιπόν... Πάντα, τέλος πάντων. Κάμε καμιά φορά κάνουμε έτσι χαϊδεύκο το βεκκιόνιος ο τίποτε. Δεν μπορούμε δεξιά. Πάμε δεκάρι να φεύγει. Να τη δεκάρι. Δεκάρι. Εντάξει, νομίζω να Δεκάρι. συμφωνήσετε όλοι εύκολα. Start so I don't put you in a difficult situation. Ποιον δεκάρι, δεν να βάλουμε. Δεκάρι. It has to be Bergkamp. Ναι. You can't go Δεν past μπορεί να το Bergkamp. βάλεις καβαλού, τσαμένα. Yeah. It has to be Bergkamp. Did you see the interview with Henri when he was asking who was the best player you ever played with? He said Bergkamp. And he He said knew Bergkamp. exactly where I was, everywhere. And they said to him, but you play with Messi. He said, Bergkamp. But you played with Messi. Bergkamp. Okay. Και ίσως ο Μπέρκαμ να χάσει λίγο την έγκλη του λόγω του Τιερί. Να μην τον ανεβάσαν σε τόσο... He didn't care who was with him. Yeah. Bergkamp didn't give a shit who was playing with him. Yeah. Ο άνθρωπος ήταν maestro. I think the only reason we didn't see more of Bergkamp was for the last 6 or 7 years of his career, he wasn't flying to away games because of his fear of flying. If he'd been able to play in the away games and been up there with Henri doing his thing, would have been another level of brilliance. Πάμε αριστερά. Go on. No, you go. For me, Sanchez. Έπιασε το στόμα μου. Sanchez? I think he made Arsenal. No, I disagree. I know you're going to go with Pires, but I love Pires as well. But in terms of explosive goal-scoring power, Okay. Well, where's Gazzola coming into all this? he's on the bench. No. Sanchez was 0 when Gazzola didn't play. 100%. Gazzola made Sanchez a player. You go back and look who helped Sanchez score the goals. As soon as Gazzola was out of the team, Sanchez ήταν 0.
Yeah, but that was the limitations of our team then. I think Well, you... in that position, I'm going Cazorla, you go Sanchez. Okay. Εγώ Cazorla. Okay. All day long. Εγώ ο Πιερές δεν μπαίνει δηλαδή μες στην κουβέντα. Η αριστερά. It's difficult. He was brilliant. I loved him. I love Pires. Δεν ξέρω αν καταλάβετε τι παιχταράς ήταν ο Σάντι Καζόρλα. Ήταν παιχταράς. Ήταν μεγάλος παιχταράς, απλά τυχαίνει να έχω και εγώ να είχα μεγάλη αγάπη για ο Σάντσες. Εγώ μετά, αν με το παιχνίδι με τη United τα Χριστούγεννα που ήταν με τη Leicester το 16, που ήταν 15 πότε ήταν. Ναι. Και αρρώστησε κάτι, έπαθε χάσαμε νομίζω 4-0 που χάσαμε και πήραμε για πρωτάθλημα. Αν έμεινες και ο Καζόλα, πιάνναμε το πρωτάθλημα μου την. You can say that with Van Persie as well. Van Persie wasn't in there. Before Wasn't with us. The year before when he got injured, when we were going for the title, he got injured. Again, I say we win the title. Yeah, but that was in 2012. When was it? 2011. When was it? I'm talking about. Van Persie didn't play with Cazorla and Sanchez. I'm just saying to you, he's one of the reasons why they're legends is because they can play every single game. Anyway. And this is the reason why I think someone did like... Sanchez do well after Cazorla wasn't playing? Can you go back and see? He didn't score. I think we don't win the FA Cup. I think history got rewritten because Sanchez was so good for those 2 seasons. Wenger would have been out sooner has it not been for Sanchez. Anyway, Sanchez, Cazorla. Sanchez. Εσύ με ποιον τα πιένεις? Εντάξει. The people will decide. The youngsters will be with me, Bandos. Ωραία. Το λίγο δεξιά. Σακ. That boy. Well, who else was there? I mean, Lundberg, no. No. Pires is on the βάλαμε left. το αριστερά. Well, Pires was on the left. I can't see. And Ozil was on the left as well, wasn't he? Yeah. I can't see past Saka. I think that kid is amazing. And he gets better. Saka. Σάκα συζητητή, είναι κάτι άλλο να πει. Δεν μου μας έμειναν. Ένας έμεινε μπροστά, δεν έχει άλλο. Να φανταστώ μα πέρσι. Ένα, RP. Μας διώκονται. Μα πέρσι είναι μισητός πλέον. THFC, have you seen that? THFC. Not Tottenham Hotspur fan club. Thierry Henry fan club. Προπονητή, εντάξει, προπονητή. Τι εννοείται. Προπονητής ένας είναι. Προς το παρόν δεν μπορείς να πάεις past Wenger. You can't go past Wenger. Καλή ομάδα μας. Η ομάδα χτυπά λόγω εμφυσίβολο όπως στην ομάδα. Αφού ήταν όλοι invincible τώρα. Βάλαμε Σάκα. Τουρέ, Σάκα. Τους τρεις, ναι. Τουρέ, Πίρες, Γιούμπερκ. Ναι, βάλαμε Σάντσες, Σάκα και Σαλίπ. Ναι. Πω. Φέρ' τους μέσα. I wasn't a Sanchez fan, man. Εντάξει, Κύριε, ποιος δευτούν οι πασίνοι, οι συνοπατοί σας τούτον έβαλαν. I didn't realize you were a Sanchez fan. And when he was on the pitch, he gave you a chance to win. And it was not a good team. He was the one... Santi Cazorla, the FA Cup final with Hull. Who won us that? Okay, I'm not saying he didn't have an amazing game. He was an amazing player. But in terms of... Επειδή έβαλε το φάουλ εννοείται. Εντάξει, ήταν he instigated everything. He was the key in that game. On a match-by-match basis, when you think about the way football is played today, the idea of pressing, if you look at Sanchez's game, he was the original pressing forward player. He wouldn't give a defender 1 second to breathe. That was modern. He was a player that redefined what the role of the forward player. Before, you would have Santi would pick up the ball, he would do his jinky stuff. Lovely, great to watch. But in terms of defending from the front, redefining modern football, Sanchez was the guy. Okay. Άρα η ομάδα μας είναι Seaman, Cole, Lehman. Θέλεις το σήμα. Όχι, Lehman, Cole, Campbell με Σαλίμπα, Λορέν, Βιερά, Σίλβα,
Ο Σάντσες αριστερά. Μπέρκαμ, Μπέρκαμ Σάκα, δεξιά. Ο Τιερί. Σάκα και ο Τιερί μπροστά. Μας δεν είναι κανένας. Αναία. Δεύτερον invisible. Δεύτερο εφίζουμε να κάνει τσάπιο του. Επιτέλους. Κουατράπολ. Φέρτης μέσα. Μα νομίζω δεν έχει άλλον. Δεν έχει ούτε οπαδόν που άλλη ομάδα που δεν θα βάλει τον Thierry Henry. Σίγουρα. Ναι, σίγουρα. Το καλό τους αναγνωρίζουν το ότι Εκτός- ίσως... Ο μοναδικός που μπορεί να μην τον έβαλε. Έβαλε το Χάλαντ. Ένα φεγγάρι με λάλημα με ώρα κουέρο τώρα. Να σου πω ήταν που γίνηκε. Έβαλαμε combined 11 την Arsenal του Invisibles και την πρώτη χρονιά του Χάλαντ. Που έβαλε την τρέπολ χρονιά του. Και επέλεξε Χάλαντ. Γι' αυτό μου το λέω. Για ένα season, όχι overall, για το συγκεκριμένο season. Ο Καταλαβαίνω. Thierry Henry δεν έπαιζε και το season, δεν το έζηνε πάλι. Όχι στο Τα Χάλαντ. ενώ εντάξει, ο άνθρωπος τέλειωσε 50 κάτι τέρμα. Είδατε το έργο Rocky 4 με τον Ιβαν Δράκο, Δράκο. με τον Δράκο που Ρώσος το πόξι με το... Είδατε το, είναι ο Χάλαντ. Ο Χάλαντ για μένα δεν προσφέρει στο ποδόσφαιρο τίποτε εκτός που να βάλει γκολ. Δεν είναι ποδοσφαιριστής. Να πράξει άχτεται και κάτσε με ο Σάββανα. He is not a football player για μένα. I don't disagree. He's not a football player. Εσύ πήγαινε με τη City. You enjoy watching Haaland play football? I think he's an amazing player. No. But he works Relax. to the system that suits Manchester City. You saw him at Dortmund. You need to see what he was like at Dortmund. He was a very good player. He brought a lot to the team. But at City, they have a very different role. He's there to push the opposition defense right back, pin them άλλος right τους back. strikers που μου αρέσκουν είναι ο Ανδρή, ο Σέρβος, δεν το μου λαρίζει, ο Σουηδός. Ο Ισακ. Παίχτης But μας. Henri had a skill set that you Ωραίο just... στυλ. Πανίσο Ρόι. Καρτέρ. Αντερέ σταμάτα. Huh? Ακουέρο. Αγουέρο. I don't put Aguero up in that bracket. I know he's won a lot of things. A lot of people like him, but Reframing. he's not at that level where he changes games on his own. I mean, Ο Αγουέρο ήταν similar to Tevez, δεν είναι? Similar παίχτες. Playstyle, Kind of, εντάξει. sorry, he just didn't go. He didn't do it for me. Maybe I don't know. Maybe I didn't give him the credit he deserved. Maybe I just think he was the icing on a very, very good City team, and you saw the best of him in that context. Ράτε Παϊόρ δεν τον έβαλετε ρε. Ράτε Παϊόρ. Αφού σε πέσε και Τι παλιόρ. Μάλιστα. Λοιπόν. Guys, Λοιπόν, τελειώσαμε. Πιάμε νομίζω πολλά, πιάμε ναι. πολλά καλά. Sorry if we took up too much time. Δεν έχει Όχι, πρόβλημα. χαρά Εγώ απόλαυσα το. Ελπίζω- Και ελπίζω ελπίζω και εσείς να να το ήταν- απολαύσετε εννοείται. Oh, we enjoyed it, yeah. Αν περνάει η ώρα και δεν το καταλάβεις, σημαίνει πήγαινε καλά. Ναι. Τότε πήγαμε πολλά καλά. Αν είσαστε happy με τα comments που είπαμε, Είμαστε πολλά happy. Νομίζω προσπαθήσαμε να δείξουμε ναι. την πλευρά της Arsenal στην Κύπρο, το τι μπορεί να προσφέρει για τον καθένα μας. Είχατε και εσείς τη δική σας άποψη για Arsenal εννοείται. Εγώ θέλω να πω σε οποιοδήποτε είναι Arsenal gooners, ελάτε κοντά. Αν θέλετε να προσφέρετε κάτι παραπάνω, είμαστε έτοιμοι. Θέλουμε να οργανώσουμε οτιδήποτε και φιλανθρωπικά πράγματα και events. Είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε επειδή είναι καλά που λέει ο Σωτήρης. Ο Σωτήρης has always been by my side. Με τα διάφορα θέματα που έχει και ο ίδιος, δεν μπορεί κάποιος να είναι πάντα μαζί σου, αλλά ξέρει να μου συμβαίνει. Και θέλω βοήθεια, ζητώ βοήθεια για να το καλυτρέψουμε το κλαμπ Να στην Κύπρο. ρωτήσουμε κάτι. Το εγώ από όσο ξέρω τώρα, επειδή λογικά έχει πολλούς, ακόμα και εγώ και άλλοι, θέλουν να πάνε να βλέπουν την Arsenal σε έναν τόπο το οποίο μαζεύκονται οι οπαδοί της Arsenal. Στη Λεμεσόν, επειδή πήγα πρόσφατα και 3 φορές, είναι οι Barleys. Πάλες, ναι. Πολλά ωραία. Ωραία φάση, πολλά ωραία Πολλά φάση, ωραία, νιώθεις πήγα το και εγώ. vibe της ομάδας. Ναι, ναι, ναι. Νιώθεις εγώ. ότι είσαι μέσα στο γήπεδο, δεν είσαι μέσα στο γήπεδο. Ναι, Εντάξει. συμφωνώ. Λευκοσία, πού? Black Brick. Black Τώρα Brick τελευταία το είδα τον Black Brick,
Άρα είναι το main. Το Παλιά ήταν Moondogs, παλιά ήταν Moondogs, αλλά θυμούμε το το. Moondogs φέρνει τόσο πολύ κόσμο και κάποτε πάει για μέ Το Τούμαρο ήταν το καλύτερο. Στην αρχή που ήμουν εγώ, it was the best. Γιατί επειδή ήταν full. It was full. Arsenal και δεν ήταν τίποτε άλλο. Και ήταν ανοιχτός χώρος και δεν έμπαινε κανένας άλλος μέσα. Ξένα ήταν Arsenal pub. Ωραία. Άρα τώρα άμα θέλουν οι οπαδοί μας να πάσουν να δουν τον αγώνα με άλλους οπαδούς, συνοπαδούς, θα πας στον Black Brick. Το website που μας ήβρες του Τάσου, του Νικάντρου. Τους Gunners που έστειλα. Εκείνον γράφει τα ούλα που βρεθούνται. Και εγώ χρησιμοποιώ το σαν official website για το Arsenal Supporters Club και μπαίνω τις πληροφορίες και πάνω. Ωραία, και στη Λάρνακα. Να το έχουμε και τούτον που κάτω από το description για όσους θέλουν να το... Λάρνακα έχουν κάτι πολιτικά και κάτω μεταξύ τους, αλλά το All Sports Bar είναι τέλεια Arsenal, αλλά πάσιν για με το All Sports στις Φινικούδες. Λίγο έτσι χωρισμένοι και κάτω στη Λάρνακα, δεν ξέρω. Εντάξει, δεν πειράζει. Άρα Black Brick στη Λευκοσία, Μπάρλες Λεμεσό, απίστευτε εμπειρία, προτείνω το για όποιον θέλει να πάει στη Λεμεσό, πολύ ωραία. Στην Πάφων ακόμα ήδη δεν ξέρουν. Εντάξει. Δοκιμάζουν διάφορους τρόπους. Να το κάνουμε ένα update να μιλήσουμε. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε παιδιά. Πρέπει να ξαναπούμε σύντομα. Gunners forever. Έτσι για το finish. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Thank you guys. Thank you guys. Thank you.